Οι απάτες με τις επιδοτήσεις είναι τόσο παλιές όσο και οι επιδοτήσεις. Ας δούμε ενδεικτικά τι έλεγα το 2013. Υπάρχει ένα οργανωμένο σύστημα στην Ελλάδα το οποίο ελέγχει το Υπουργείο Γεωργίας. Να οδηγούνται αυτές οι επιδοτήσεις σε ένα μικρό ποσοστό, λένε κάποιοι 20%, η δική μου εκτίμηση είναι 10%. 80% επενδύεται που πάει στις τσέπες των λίγων. Επενδύεται σε καγέν. Δηλαδή ότι ο άνθρωπος αυτός παίρνει την επιδότηση και την κάνει τζιπ. Δεν το ελέγχει κανείς. Κανένας απολύτως. Άρα, πρώτα απ' όλα, αποκατάσταση της νομιμότητας. Διαφάνεια στο τομέα των επιδοτήσεων και βαθύ έλεγχο, ιδιαίτερα στα στελέχη που έχουν εμπλακεί, και εννοώ στελέχη δημοσίου και ιδιωτικού τομέα, που έχουν εμπλακεί με διαχείριση επιδοτήσεων. Τα κομματικά στελέχη, όλα που είναι στον αγροτικό τομέα των μεγάλων κομμάτων, πρέπει να μας πούν για το πόθεν έσχες τους, συγκεκριμένα, τι έχουν κάνει, τι δικαιώματα έχουν. Εγώ πιστεύω ότι θα ξυλωθεί όλος ο κομματικός μηχανισμός της υπαίθρου.